και στραβό το μάτι. Όλα τα καλά. Αυτά είναι υπέρδιπλα, είναι με 4 μακελιάρια, πάνε 20 ευρώ. Να δω πόσο. Δηλαδή αν πάρω 5, πώς θα δεν θα τα ξαναπούμε. Μόνο με 10 ευρώ. Ας τα δώσουμε 15 ευρώ το κομμάτι αν τα πάρεις. Τα λεπτά είναι αυτά? Ναι κυρία, τα λεπτά είναι. 10 ευρώ. 10 ευρώ το κομμάτι. Τα μονά ή τα διπλά? Τα μονά ή τα διπλά? Διπλά με 10 ευρώ το κομμάτι. 2 με 15 ευρώ πώς θα κοστίσει? 75 ευρώ. 75 ευρώ. Δηλαδή θα μου κάνεις και λίγο καλύτερη τιμή, έτσι? Σου έκοψα ήδη στα 25 ευρώ, μην έχεις παράπονο. Κάτι καλύτερο δεν μπορώ να κάνω. Ωραία. Και τι άλλο έχεις? Έχω παπλώματα υπέρδιπλα, έχω σεντόνια, έχω τραπεζομάντιλα. 3 ευρώ το κομμάτι. Γλίσκου, αν πάρω 3 σεντόνια και 2... Να σου κάνω καλύτερη τιμή σε αυτό δεν γίνεται. Σε αυτά όχι. Εδώ που έχω ένα περιθώριο ξέρω εγώ να σου κόψω. Αν πάρω 2 κουβερνί και 3 σεντόνια πόσο θα κοστίσει? 30 και 9, 31 ευρώ. Ωραία. Φίρμα θα γίνω. Θα μου δώσεις τότε ένα κουβερνί διπλό, ένα μονό και 3 σεντόνια. Πόσο? Ένα κουβερνί διπλό έχει 15 και 10, 25 και 3 σεντόνια 36 ευρώ. Πάει εκεί τα σεντόνια, 3 το μετάνιωσα όμως και θέλω ένα διπλό, ένα μονό και 2 σεντόνια. Πόσο? 25 και 6, 31. Ευχαριστώ. Εντάξει.